Έχω μείνει εμβρότητος, θα έλεγα, με αυτά τα οποία άκουσα. Εκείνο το οποίο ισχύει είναι ότι πράγματι ήρθε μια Σύρια μετανάστης από το Hotel Istmia στο νοσοκομείο μας, συγκεκριμένα στις 12 Τρίτου, γύρω στο μεσημεράκι, με πόνους χαμηλά, με λίγο αιματάκι. Είχε ένα δικό της τεστ το οποίο είχε κάνει στο φαρμακείο, ασθενώς θετικό αυτό που λέμε εμείς. Αυτό σημαίνει ότι πιθανόν να ήταν μια αρχόμενη κοίηση, εννοείται για να έχει τη συμπτωματολογία, ήταν αυτό που βαφτίζουμε εμείς απειλουμένη κοίηση, πρώτου τριμήνου βασικά, δηλαδή εγκυμοσύνες ολίγων ας πούμε ημερών. Την είδανε στον υπέρηχο, υπερχογραφικά δεν μπορεί να φανεί τίποτα όσο αφορά το κύμα εάν δεν έχουμε τουλάχιστον από το διακυλιακό 6 εβδομάδων κοίηση. Συνεπώς ήταν ή αρχόμενη ή δεν πήγαινε καλά εκ των προτέρων. Έδωσαν οδηγίες να μείνει όσο το δυνατόν ξαπλωμένη, σε ηρεμία και αν οτιδήποτε πάλι να την ξαναδούμε. Ξανάρχεται πάλι το βράδυ με ασθενοφόρο. Ο εφημεράμο γιατρός κάνει διακολπικό υπερχογράφημα το οποίο δεν έδειξε τίποτα απολύτως, μία μήτρα κενή ως επιπεριόδου. Παρά τα αυτά όμως, επειδή είμαστε πάρα πολύ ευαισθητοποιημένοι για όλους αυτούς τους ανθρώπους που τραβάνε το γολγοθά τους, την νοσηλεύσαμε. Το τεστ ίσως επαναλήφθη το πρωί με το εργαστήριο το μικροβιολογικό και το αποτέλεσμα ήταν ότι δεν ήταν πλέον έγκυος, που σημαίνει ότι είναι οι περιπτώσεις εκείνες μιας εγκυμοσύνης που εξ αρχής δεν πάνε καλά και δημιουργούνται οι αυτόματες λεγόμενες αποβολές, διότι ένα σημαντικό ποσοστό των κοίησεων, οι οποίες αποβάλλουν στο πρώτο τρίμηνο, σημαίνει εκ των προτέρων ότι υπήρχε πρόβλημα από τη δημιουργία του εμβρίου εξ αρχής. Και εδόθησαν οδηγίες σαν μια γυναίκα η οποία είχε περίοδο και μάλιστα της εδόθηκε αντιβίωση και είπαμε να την ξαναδούμε. Αυτή είναι η αλήθεια και τίποτα άλλο απολύτως. Μια γυναίκα δηλαδή η οποία έρχεται στο νοσοκομείο με κάποια συμπτώματα, με λίγο αιματάκι, με ένα τεστ ασθενώς θετικό, το οποίο την άλλη μέρα δεν ξέρουμε πότε έγινε και με τι δείγμα ήταν αυτό του φαρμακείου, με το δείγμα του νοσοκομείου μας το οποίο έγινε 13 του μηνός σε πρωινή βάρδια ήταν αρνητικό. Συνεπώς μιλάμε για μια γυναίκα η οποία είχε περίοδο. Είχε περίοδο. Η κάθε περίοδος της κάθε γυναίκας, εάν είναι μια αυτόματη αποβολή, αυτό αποδεικνύεται μόνο με β' χωριακές και με τίποτα άλλο. Το υπέρηχο το οποίο έγινε και το βράδυ της ίδιας ημέρας της 12 του μηνός και την επομένη το πρωί δείχνει μια μήτρα κενή περιεχομένου. Συνεπώς μιλάμε για μια γυναίκα η οποία έχει περίοδο και όχι όλα αυτά τα οποία ακούγονται.